Καλησπέρα σας μάγκες, αυτός είμαι εγώ, ο Mr. Θανάσης. Και αυτό είναι ένα χαρτί που λέει εδώ το πρόγραμμα τι βίντεο θα κάνω. Και σήμερα θα σας πω την ανακοίνωση. Τι βίντεο θα κάνω αυτές τις μέρες. Μου λέτε τώρα τι θα κάνεις. Μόνο Minecraft. Μόνο Headball 2 θα παίζουμε. Παιδιά, μην ηρεμήστε λίγο. Θα παίξουμε και άλλα παιχνίδια. Μόνο θα κάνουμε βίντεο και άλλα παιχνίδια. Αρχικά θα μιλήσουμε πρώτα με το Headball 2. Headball 2 θα παίξουμε μέχρι. Θα παίξουμε σήμερα Δευτέρα, ωραία. Κάνω βίντεο Headball 2. Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη θα παίξουμε Headball 2. Και μπορώ να δείξω και το πρόσωπό μου μια φορά. Τέτοιο, πώς λένε. Σε κανένα βίντεο. Ωραία, μέχρι την Πέμπτη. Δεν με πιστεύετε, να το. Εδώ, τώρα τα γράφω εγώ αυτά. Τα γράφω μέχρι την Πέμπτη θα παίξουμε Headball 2. Άλλα παιχνίδια θα κάνουμε. Ωραία. Θα σας πω σε ένα άλλο βίντεο τι θα κάνω την Παρασκευή. Αυτή την εβδομάδα θα κάνουμε βίντεο, ωραία. Το είπαμε. Αύριο Headball 2, μπορεί να κάνω και σήμερα, δεν ξέρω. Με το Mr. John. Μπορεί. Headball 2 θα το σκεφτούμε. Αυτό το πρόγραμμα θα μας τα λέει όλα. Αυτό το χαρτί, αυτό το σκισμένο χαρτί θα μας τα λέει όλα. Headball 2. Τώρα μου πείτε πότε θα παίξει Minecraft, παιδιά. Minecraft, θα κάνουμε βίντεο. Ακούστε, το Minecraft ξέρετε πως θα κάνουμε βίντεο. Μόνο Σαββατοκύριακο. Minecraft θα κάνουμε Σαββατοκύριακα μόνο βίντεο. Σαββατοκύριακο μόνο Minecraft θα παίζουμε. Ας πούμε αυτό το Σάββατο που μας έρχεται Minecraft θα παίξουμε. Ωραία. Άλλο. Θέλετε να παίξουμε ένα καινούργιο παιχνίδι, θα μου λέει ένας. Λέει ένας στα comment. Μου λέει θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι, να σε κάνω βίντεο ένα παιχνίδι. Θα κάνουμε βίντεο με ένα παιχνίδι. Ωραία. Τι παιχνίδι με βίντεο. Ναι. Είναι ένα πρόγραμμα αυτό. Ή θα κατεβάσω High Day ή όχι μπροστά δεν μπορεί, είναι λίγο δύσκολο. Δεν μου αρέσει πολύ. Αλλά θα κάνω βίντεο ή F24 ή 25 τι έχει. Δεν μου αρέσει και πολύ. Ή High Day ή ό,τι θέλετε εσείς να μου πείτε στα comment. Εγώ λέω να κάνουμε τι θέλετε εσείς. Κοιτάξτε. High Day είναι ένα παιχνίδι σαν φάρμα που θέλεις μοσχάρια, φάρμα. Έχω παίξει πολλές φορές. Έχουμε κάνει πολλά. Είναι ωραίο παιχνίδι, παιδιά. Θέλετε να παίξουμε High Day. Ωραία. Δευτέρα High Day. Την άλλη εβδομάδα. Που άρχισε και το σχολείο. Θα βαρεθούμε. Αλλά εντάξει. Πρέπει να μάθουμε τα γράμματα. Ωραία. Δευτέρα High Day. Να σας δείξουμε τι θα κάνουμε εκεί πέρα στο High Day. Ωραία. Από την άλλη εβδομάδα High Day. Ωραία. Ακούστε πώς είπαμε. Headball 2 μέχρι την Πέμπτη. Σαββατοκύριακα κάθε φορά Minecraft. Και από Δευτέρα ξεκινάμε High Day. Το γράφω και εδώ, θα τα βλέπετε και με μεγάλα γράμματα. High Day. Ωραία, μια High Day. Τώρα το βλέπετε κι εσείς. Δεν φαίνεται και πολύ. High Day. Είναι φάμα. Και μετά από εκεί βλέπουμε τι κάνουμε. Μπορεί και την Τρίτη να κάνω την άλλη εβδομάδα, δεν ξέρω. Αυτά παιδιά, αυτός είμαι εγώ Mr. Θανάσης. Και ό,τι άλλα βίντεο θέλετε από μένα έχει από κάτω τα comment. Τα comment που τα λέει ο Mr. Θανάσης. Θα λέει ένας. Παίζουμε Minecraft, παίζουμε αυτό. Αλλά είπαμε πρόγραμμα μέχρι τη Δευτέρα αυτό. Και άμα θέλετε να μου πείτε στα comment τι άλλα βίντεο θέλω να κάνω την άλλη εβδομάδα, θα μου τα πείτε. Εντάξει, άμα σας άρεσε το βίντεο, βάλτε like, κάντε εγγραφή και τα λέμε σε άλλο βίντεο. Bye.